καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε PvP, εδώ πέρα στο Livebot server, εδώ με τα παιδιά. Το Τζουμάρα και το Σπύρο, Bedwars, ναι. Και αυτά, παιδιά, πείτε γεια. Γεια σας παιδιά. Και πάμε να ξεκινήσουμε το βιντεάκι. Παίξουμε να τους τσακίσουμε όλους. Εννοείται. Bedwars. Περιμένετε, πάμε όλοι μαζί. Ωραία. Επειδή δεν έχουμε άλλον να παίξουμε, να είμαστε τετράδα, θα είναι και ένας ξένος. Okay. Παιδιά, να υπενθυμίσουμε πριν ξεκινήσει το match, ένα like, ένα subscribe, μας βοηθάει πάρα πολύ να ανεβάζουμε κι άλλα. Αρχίζει σε 3, 2, 1. Ελπίζω να σας αρέσει το βιντεάκι, πάμε λίγο. Κάποιος έπεσε. Εγώ έπεσα, δεν είδα μπροστά. Α, καλά. Δεν πειράζει, πάμε. Δεν πειράζει, πάμε ρε. Δεν πειράζει, πάμε. Λοιπόν, εγώ κάθομαι εδώ στο κρεβάτι, μαζέψτε εσείς materials. Ωραία. Ο άλλος ήδη έχει φύγει. Ακούτε? Ναι ρε. Α, εντάξει. Λοιπόν, ελάτε, έχετε μαζέψει materials. Πρώτα κρεβάτι, παιδιά, όχι επίθεση, πρώτα κρεβάτι. Έρχεται. Πότε προλάβανε ρε. Αυτή δεν βγαίνει το κρεβάτι. Προστατεύστε το κρεβάτι, κάθομαι εγώ εδώ πέρα, άμα έρθει να το ρίξω κάτω. Άμα έρθει εδώ, θα τον κάψω, θα τον σκοτώσω, θα το ρίξω κάτω μου. Πάρτε όπλα, είδες τα πάντα να έχετε. Είναι εκείνο με τα bricks εδώ μεταξύ τώρα αυτό το map, οπότε καλά. Ποιος έχει 3 iron? Εγώ όχι. Εγώ έχω, πού είσαι, εγώ έχω ακριβώς 3, ακριβώς πού είσαι. Παιδιά, πατέψτε λίγο εδώ πέρα. Πάρε εδώ. Έχω 38, κάτσε αγοράσουν, περίμενε. 38 iron. Όχι, τέτοια ρε. Και εγώ έχω ένα stack εδώ πέρα, από τα άλλα. Εγώ παίρνω τερακότα που είναι πολύ δύσκολο να τα σπάσεις γιατί έχω πολλά. Ωραία, τερακότα. Ρε, τόση ώρα δεν έχετε κάνει τίποτα, τι μαζεύετε όπλα, χαζάστε. Φίλε, εγώ Ήρθαν. Έψαν και 2 ρε μαλάκα. Α, καλά. Μόνοι τους. Επιβρίζω. Να μην βρίζω ρε. Πουτάνα όλα. Ρε, όχι. Καλά. Μόνο εγώ το προστατεύω το κρεβάτι, βλέπετε παιδιά, είδατε μόνο ο Θοδωρής εδώ πέρα για το κρεβάτι και όλοι στην επίθεση. Άμυνα. Εγώ πάω μία. Δεν πήγαινε. Και εγώ πάω. Να μαζέψω iron σιγά. Ρε, δεν μου αφήνετε μόνο μου ρε. Ναι ρε. Δώσχε είναι σπασμένο. Μην αφήνετε μόνο μου. Μπροστά σου, δώσχε. Τους βλέπω ρε. Εγώ Google, Τους βλέπω ρε. Sword. Εγώ έχω. Αυτός Έφαγα έναν. Και εγώ έφαγα Μπράβο. έναν. Πέσε κάτω, πάρε gold, πάρε gold. 9 gold έχω. Πάμε να φύγουμε. Πού παίρνει. Εγώ δεν έχω Πώς κανένα. ανεβαίνουμε ρε μαλάκα. Πού παίρνει στάθη. Ξέρω εγώ πως ανεβαίνουμε τώρα. Πόσο... Όπα, Σκαρφάλος. όπα έρθετε με diamond sword ένας. Πέθανε. Μπράβο ρε. Ωραία. Έλα, άκου θα κάνουμε. Έλα εδώ. Πάρα πολύ καλά που θα σου πάμε λίγο. Τερακότα έτσι. Έτσι τον μπορώ να πάρω μάλλον. Έλα εδώ και τερακότα, φέρτε όλα. Έχω κι εγώ. Καλά εδώ πάλι. Είναι ούλτρα προστασία, δηλαδή αν λίγο ένας ερχόταν να με βοηθήσει τώρα θα ήμασταν πολύ καλά. Λευκά έχει άτομα πάνω. Εντάξει, εμείς τους τρώμε εδώ πέρα, Θοδωρή. Πίσω σου. Όπα ρε. Κάτσε. Φύγε αδερφέ, φύγε. Και τα δικημούνται randoms ρε φίλε, randoms δηλαδή, μην πάρτε. Όπα, άτομο. Ωραία, το έριξα. Πού?
Δεν λυπούνται καθόλου ρε. Παιδιά, κοιτάξτε λίγο, πάω μία από πίσω, να κοιτάξω από πίσω το κρεβάτι. Τι, κάποιος ήρθε. Μην τον αφήσετε, έρχομαι. Και δεν έχω πολύ ζωή ρε φίλε. Όχι ρε Έφυγε. Έλα Σπύρο, φάτον, έλα, τον έχεις, έλα. Έτσι. Μαλάκα, αυτός και... Πέθανα, με είχε κλέψει εμένα. Α, εσύ τα έχεις όλα αυτά ρε. Πόσα έχεις ρε κι εσύ. Φέρε μου, βασικά, μπορείς να φτιάξεις ένα σπαθί τώρα. Σπαθί τώρα λίγο. Βασικά, στο έχω. Παιδιά, Έλα. φτιάξτε, μην κάνετε μια επίθεση, φτιάξτε ρε. Άντε πάλι. Άτομα. Ωραία, έπεσε. Καλά, εντάξει. Τον έφαγα. Για το καλό σας το λέω. Πάω θεία για PvP, έχει μπροστά του μου. Πάω να πάρω ένα σπαθί εγώ. Ή όχι, πάω Νομίζω ότι δεν έχει παγίδες. Τράπλα βάζουμε, όποιος έρχεται δεν έχει. Δεν ξέρω, δεν έχω μπει ποτέ σε αυτό το σερβερ εδώ για Bedwars. Έχει μπορεί να δεν χάει αυτός παίζει. Αυτό. Α, ο άλλος μας δίνει αυτά, εντάξει. Φίλε, εγώ το πάρε Redstone, δηλαδή... Πολύ καλοί είμαστε, πολύ καλοί είμαστε. Αν συνεχίσουμε έτσι, κάτι θα κάνουμε. Κάτσε, εγώ εδώ φίλε έχω κάνει ultra με προστασία, φίλε αν πας, θα δεις ότι έχεις και δεν έχεις. Εγώ πάω με fight. Εγώ πήγα πριν fight, έχω 5 kills και ένα death. Αυτό παιδιά είναι όλο PvP, εγώ εδώ πέρα στο κρεβάτι, στην εργατιά εδώ πέρα. Σπύρο πετάνε τέτοιες βομβίτσες. Ναι. Fireballs, μη σας πετύχουνε την κάτσατε. Εν τω μεταξύ δεν έχω και τέτοιο εγώ. Τι δεν έχεις. Ασπασμένο είναι αυτό. Γυαλιά. Πρέπει να πάρω γυαλιά. Γυαλιά γιατί, τι εννοείς. Α, Blocks. Κατάλαβα. Δεν χρειάζεται. Παιδιά, εγώ εδώ πέρα. Παιδιά, προσέχτε. Ακούω κάποιο. Α, όχι. Όχι ρε. Εντάξει. Πω, φίλε, εδώ τι έχω κάνει τους αγόρι μου. Το θέμα είναι ότι αν πάνε από πίσω, την κάτσαμε. Γιατί από πίσω δεν είναι καθόλου περιφραγμένο. Εντάξει μωρέ, πώς θα πάμε από πίσω. Σπύρο, πάμε να σπάσουμε κανένα κρεβάτι. Έτσι μπράβο η ομάδα μου. Τους έφαγα. Όλοι νεκροί. Σπύρο, πάμε κίτρινους. Πάμε στους κίτρινους. Στους κίτρινους τους έχουν μείνει ρε. Βρε, δεν θα έρθουν και κίτρινοι και κόσμο. Μόνο με γίνει τώρα κανένα glitch και δεν μπαίνει το μπλοκ και θα πεθάνουμε. 6 kilo έχω. Εσύ που είσαι ρε, εκεί πέρα. Περίμενε να έρθω. Νομίζω έχετε, μόνο εγώ νομίζω ότι έχετε κάποιος. Δεν ξέρω. Ωραία. Όχι, εγώ φίλος είναι. Αυτό σου λέει. Δεν πάντοτε χτίζω, έχω ένα άγχος ότι πάντοτε χτίζω, θα έρθει κάποιος από πίσω για να θα με σκοτώσει. Έλα. Πάω από πίσω. Ξέρεις τι θέλω να κάνω upgrade την armor μου. Γιατί... Όχι ρε. Έπεσα ρε. Ωραία. Πάω πέθανα. Δεν πειράζει παιδιά, δεν πειράζει. Θοδωρή, εσύ από πίσω το έχεις φτιάξει. Αν θες να πας να δεις τι δουλειά έχω κάνει και δεν έχω πάρει τίποτα φαντός. Οι άλλοι το έχουν πάρα πολύ καλά σφαγισμένο. Α, καλά, ναι, εντάξει, αλλά δεν σε συσπήρα, αλλά δεν σε έχω κάνει και μην ο Θοδωρής το έχει κάνει καλύτερα. Α, οκ, κατάλαβα. Εκτός από αυτοί έχουν βάλει πολλά endstone, γιατί εγώ έχω βάλει endstone μόνο στις πλευρές οι οποίες ξέρω ότι θα πάνε σίγουρα. Μήπως έχει κανείς gold. Όχι. 6 gold. Εγώ έχω μόνο 272 copper. 272. Εντάξει, μια χαρά. Εγώ φίλε, χαλάω όλα μου τα iron. Έρχονται κόκκινοι, ήρθανε. Έρχονται. Είναι πίσω. Ξύλο. Πού είναι. Τον είδα να έρχεται, να ξέρετε. Περίμενε, αγχώθηκα τώρα. Περίμενε. Πούντι, δεν βλέπω όνομα. Περίμενε, Steve. Πούντος. Τον είδα να έρχεται, να ξέρεις. Παίζει να πέσει στο κενό, δεν ξέρω. Μακάρι να έπεσε. Θέλω κάπως να ανέβω. Δεν έχω κάτι να ανέβω. Έχω blocks. Έλα. Γιατί? Τα σε πιστεύτηκα.
Ρε από τι! Ήρθανε. Α, το timer. Έτσι το timer. Ρε, έχει diamond sword. Αντέξ, τον έφαγα. Όχι ρε μαλάκα, έπεσα. Το timer μας Όχι, κόβει. Όχι ρε, αν ήταν το timer θα έχει πεθάνει. Περίσαμε. Θα έχει πεθάνει. Ωχ, πάνω στο τέλος. Ρε, από πού πήγανε, πού έχει τρύπα, δεν βλέπω. Α, είναι ένας στο πίσω σας. Έχω πεθάνει. Και είναι ένας μέσα και προσπαθεί να σπάσει, έρχεται. Όχι, από πού πήγε. Από πού ρε, Ελάτε μπροστά, στην μπροστινή πόρτα. Μπροστινή πόρτα. Έλα μπροστά μας. Και σπάσει το πρώτο μπλοκ μπροστά σου, Δημήτρη, το πρώτο μπλοκ. Αυτό εδώ μπροστά σου. Το να σπάσω, έχει ένα άτομο μέσα. Ρε, Θοδωρή και εσύ. Ούτως. Εδώ μέσα, εκεί, στα αριστερά σου. Έλα, πέθανε αυτός. Ή, πέθανε εγώ. Μπράβο ρε. Για τον Δημήτρη. Αλλά θα πεθάνω, φοβάμαι. Είμαι μόνος μου. Είσαι μόνος σου. Είσαι εσύ εναντίον έναν. 2. Παιδιά, θα πω προκαταβολικά και εσάς στο βίντεο, στο PvP με μέτρια. Οπότε άμα χάσω δεν θέλω τέτοια. Πάω να δω μία τους άλλους. Όπα, ένας. Η κίτρινη είναι. Ναι, κίτρινη. Έχω Iron Sword. Έρχονται, Θοδωρή. Σου είχε ένας κίτρινος, να ξέρεις πώς είχε. Εδώ μπροστά. Μπροστά σου. Έρχεται. Πάρε. Αν προλαβαίνεις να πας καμιά... Πάρε Ρίξτε. Επίθεση! Ρε, πέθανες. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, πολύ καλοί ήμασταν. Πάμε στο επόμενο μάτς. Εντάξει ρε παιδιά, δεν είμαι και ο καλύτερος, το είπα εγώ για PvP, αλλά που δεν ήξερα ότι... Νόμιζα ότι Fireball θα μου ρίχνε... Θα μου ρίχνε μετά. Συγγνώμη. Select next mark. Πάτα. Πού είστε παιδιά? Εδώ πέρα. Πάμε στο επόμενο. Άντε κι άλλοι... Πού είστε? Κάτσε ρε. Α, εδώ. Next. Πάμε να κάνουμε λίγο parkour. Κατεβούτε ένα καλό map, κάτι θα σας πω εγώ. 3, 2... Το Twig είναι καλό, το ψήφισα. Τι είναι αυτό? Καράβι. Όχι καράβι, αυτό είναι το χειρότερο. Νομίζω. Είναι το πιο ωραίο γιατί έχει ανοιχτό χώρο και είναι δύσκολο να πέσει. Ναι, αλλά από εδώ μπορούν να μπουν από πού θέλουνε. Και επίσης πριν ήρθαν από πάνω μας. Ήρθαν από την μπροστινή είσοδο από πάνω μας, εκεί που πεθάνατε και οι Πρέπει δύο. να φτιάξουμε πολύ καλά το κρεβάτι. Τώρα. Άντε ρε, Κρεβάτι που είναι ρε. Άντε ρε, αλήθεια θα το φτιάξετε. Τι πες τώρα ρε φίλε, δεν το πιστεύω. Παιδιά θα το φτιάξουν μαζί μου. Είναι πραγματικά ζωή επική στιγμή στη ζωή μου. Εντάξει. Τι είπε ο άνθρωπος. Παιδιά, πριν βάλετε οτιδήποτε, μήπως έχετε iron να το κάνουμε με endstone πρώτα. Iron, ναι, αυτό πάει. Ο άλλος πάει στο Iron, να ξέρεις. Να πάρετε iron να το καλύψουμε όλο πάνω με redstone. Αν και φοβάμαι τώρα, λέω να το καλύψω με κάτι πρόχειρο. Με γυαλί, γιατί δεν έχω. Κάλυπτω με κάτι πρόχειρο. Αυτό εδώ πέρα τώρα το fence, άμα κάποιος το σπάσει, χάσαμε. Πήγατε iron. Πήρα 9 Iron. Ωραία. Έλα, φέρε redstone γρήγορα. Redstone, γρήγορα. Όσο πιο γρήγορα γίνεται. Πήρα ένα. Και συνολικά έχω 3. Θέλω να αναβαθμίσω την τέτοια μου ρε. Ρε χαζί, όχι, φέρε redstone. Μόνο 2 έχω ρε. Μπράβο, έτσι ο μπρο, μπράβο. Τι Πάω κάνεις? στο κέντρο εγώ, ξέρω. Ο άλλος τι τα έκανε ρε? Ποιος? Ο άλλος... Καλά, ο άλλος μόλις έπεσε. Ωραία, έχω άλλα 3. Ρε αγόρι μου, θα χάρεις τα upgrades, δεν φεύγουνε τα upgrades. Τώρα το κρεβάτι έχει σημασία, αλλιώς το πεθάνεις και πάντα. Όντως αυτό. Ενώ τώρα που πας για PvP και έχεις κρεβάτι, ξαναγεννιέσαι. Ενώ μετά δεν θα έχεις, άντε. Μαζέψτε, όσοι έχετε πολλά κόμπερ πάρτε τερακότα. Έτσι, μπράβο. Εδώ αυτό το fence μας τη χαλάει, αυτό εδώ το fence μας τη χαλάει. Έχεις άλλο ένα redstone, έχεις άλλο ένα. Έχω 4 gold, ξέρετε. Αυτό μας τη χαλάει, εδώ πέρα έρχεται όλος. Έχουμε και εγώ μπροστά. 5. Εδώ μπροστά. Όπα. Τι ρε. Down ένας. Όπα ρε, πού πας εδώ πέρα? Πάνω σπάσω στο κρεβάτι. Ο άλλος έρχεται και παίρνει gold.
Πάω να το φάω. Ω, θα με σκοτώσει αυτός. Αν είναι να πάτε να φάτε κρεβάτι, να κοιτάξετε που έχει fences, γιατί εκεί πέρα δεν μπορούν να βάλουν blocks, οπότε είναι εύκολο. Από εκεί να σπάτε. Ω, μια φάτα. Πω. Τα gold, εγώ τι να τα κάνω. Α, καλά. Δεν πας να πάρεις, λέω εγώ, κάνα καλύτερο obsidian, ξέρω εγώ. Δεν πά. Δεν πας να πάρεις κάνα obsidian, λέω εγώ, τώρα πας και βάλουμε λίγο έτσι και τρομαχτούνε οι άλλοι. Τρομάξουνε βασικά. Άστο, παιδιά, βλέπετε ότι εγώ μόνο νοιάζομαι για το κρεβάτι, οι άλλοι μόνο fight. Αλλά εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι τώρα με έχουν βοηθήσει περισσότερο. Ποιος όχι. Μπράβο ρε τσιμπάρας. Έτσι. 5 kill και ένα death. Καλά ρε φίλε, δεν παίζουμε Warzone. Παίζω εγώ όμως. Καλό. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Χαχαχαχα. Καλό. Πόσο έχω? Ένα. Πω. Πω, έχω κάνει ultra προστασία στο κρεβάτι ρε μάλλον. Έχω κάνει ultra προστασία. Ο άλλος θα πρέπει φίλε να έχει πολύ καλό πράγμα. Ποιος άλλος? Άμα έρθει κάποιος και παίρνει να το σπάσει. Πού είσαι ρε, Θοδωρή? Εδώ είμαι ρε. Εκεί πάνω. Εδώ. Ναι. Αυτός, έλα εδώ. Πάρε αυτά τα πράγματα, έλα Τι? εδώ. Άμα τα θέσει, ξέρω εγώ. Στο κέντρο τι γίνεται. Οπότε φίλε αυτή τη στιγμή μου έχεις δώσει 8 κιλά τερακότα, ξέρω εγώ. Και επίσης έχω και 6 gold. Αυτά τα gold τι να τα κάνω? Όπου μας καθάρισε. Ξέρω, fireball μπορείς να πάρεις, δεν ξέρω. Εγώ θέλω iron όποιος έχει. Εγώ παιδιά αυτή τη στιγμή κοιτάω να βοηθήσω να φτιάξω το κρεβάτι. Εμένα μου ζητά τίποτα. Εγώ με το κρεβάτι κάνω. Εγώ με τη φέρνω. Level 1 ρε μαλάκα. Ποιος το έχει κάνει εδώ Γιατί πέρα αυτά να έτσι? πάρω. Ποιο ωραία κουτέ. Πω. Κάτσε μην Πέθανα. βλέπω. Κάτσε να μην βλέπουνε. Φέρτε gold. Τι το θες. Το gold βάλτε το να πάρουμε darkness 1 και 2. Να το καλύψουμε, μην το δούνε και ψηλιαστούν οι άλλοι ότι μπορούν να το σπάσουν εύκολα. Ο Άσο έχει κάνει αρχηγείο εκεί πέρα. Εκεί πάνω, ναι. Φίλε, αν έρθετε να δείτε πως το έχω κάνει, μπορεί να φαίνεται ότι να είναι, αλλά είναι πολύ καλό. Πάντε, παιδιά, αν σας αρέσει η δουλειά, εδώ πέρα στα Skywars που κάνω, shout out. Στείλτε μου παρακαλώ. Στο σχόλιο. Φύγετε όλοι από το shop, φύγετε όλοι. Ο Builder έχει σειρά. Ρε, εγώ δεν ξέρω τι να πάρω τώρα. Εγώ θέλω gold. Εκεί gold. πέρα στο κέντρο ρε φίλε αυτή η πορτοκαλί είναι. Η Ρώση είναι, Ρώση. Α, ρε η Α, πορτοκαλί. και η πορτοκαλί. Όπα. Όσοι έχουν μπει όλες τις ομάδες. Έχουνε diamond sword ρε φίλε. Έρχομαι. Α, καλά. Α, καλά. Παιδιά, εγώ αγχώνομαι, δεν ξέρω γιατί. Δεν νομίζω να νικήσω Ναι. σε αυτό. Μην το λες αυτό, σε παρακαλώ. Δεν μας αφήνουν να πάρουμε gold, να ξέρετε. Ναι, έχουν χτίσει εκεί πέρα. Καλά, μην τους... Φίλε, θέλω να μου πείτε εγώ πολύ καλή προστασία στα κρεβάτια. Δεν ξέρω οι άλλοι τι έχουν. Η Ρώση είναι... Πάτε έτοιμο, ρε. Έφυγα στους Ρώση. Α, έχει φύγει ήδη ο άλλος. Κόσμος. 5 θέλει. Ο δικός μας... Μπράβο, πολύ καλό. Ο άλλος ο δικός μου δεν ξέρω τι που είναι. Εγώ φίλε, Ο άλλος είναι φύγει, ρε. Έχει πάει, δεν βλέπεις τι έχει κάνει. έχω καλύψει τόσο πολύ το κρεβάτι που πραγματικά παρεμποδίζει τη σκάλα.
Μόνο ποδέ έχεις βάλει, Θοδωρή, έλα εδώ. Έλα εδώ. Πού είσαι? Εδώ πέρα, δίπλα σου. Σου πετάω κάτι πράγματα. Έλα πάρτε. Έλα. Έλα εδώ κάτω. Σπύρο, μην τα πάρεις. Έλα μία. Έλα Παναγία μου, πόσα να φτιάξω κι εγώ. Πώς θα πάμε τώρα εκεί πέρα, στο κέντρο? Πρέπει να Αυτό είναι πάρουμε... ένα μεγάλο ερώτημα. Κοίτα ρε, τα πήρε ρε. Τι πάθατε ρε? Τίποτα. Κοίτα εδώ φίλε, πω. Κοίτα εδώ, πω, λίγο πάνω θέλει μόνο, λίγο προστασία, γιατί ο καθένας θα πάει πάνω βεβαίως. Εντάξει ρε μωρέ. Θέλει ρε, γιατί από πάνω είναι πολύ εύκολο να πάνε. Θέλω λίγα. Καταρχάς σε λίγη ώρα θα σπάσουν όλα τα κρεβάτια λογικά. Γαμώ το κέρατό μου ρε μαλάκα. Αυτό δεν είναι συλλογικό τέτοιο. Έμτυρα αυτό το είναι συλλογικό. Λοιπόν, last. Σπύρο, πάμε. Να πάμε, περίμενα να πάρω ένα aerosol. Αλλά δεν το σπάει το κρεβάτι. Φίλε θα πω, φαντάζομαι ότι θα έχω τελειώσει. Έρχεται κίτρινος. Έλα συνεφαράτο, πάμε, Δημήτρη τρέχω. Άμα προλάβουμε. Πάρω τους αδέρφια πάνω τους. Εδώ πέρα, πω, κοιτάω, κρεβατάρι. Για λίγο δεν έφυγα. Έφυγε ο Σπυράκος, αλλά δεν Τον έχει. έξα. Ο άλλος κοίτα τι έχει ρε φίλε. Έχει diamond πανοπλία και diamond σπαθί ρε φίλε. Στη ζωή μπορεί να έχει την Θοδωρή, άστο τώρα αυτό, Μάη, το έχεις φτιάξει τέλος. Έλα βοήθα μας. Εντάξει τελείωσα. Το έχω κάνει ultra mega φίλε, ultra, δηλαδή αν κάποιος το σπάσει αυτό πραγματικά θα του δώσω το χέρι ρε. Ωραία, ήρθε η ώρα επιτέλους να κοιτάξω και εγώ τώρα αυτό. Καταρχήν, Κοίτα, θέλω πετάει βόμβες οπωσδήποτε. Έχει έρθει ένας εδώ να ξέρετε. Tracking pads. Παιδιά, φοβάμαι. Μη μ' αφήνετε μόνο μου. Tracking pads. Γιατί tracking pads, γιατί πράγμα? Για τους φίλους μου. Ρε, ελάτε λίγο εδώ πέρα. Θέλω να πάρω μια πανοπλία. Έχω πανοπλία. Τι έχω? Να πάρουμε σπαθιά. Τόξα. Ξέρω ότι Πώς τώρα, αφού δεν έχω. Α, όντως. Ξέρω ότι έχουμε και στο κλίμα. Προστατέψε λίγο το κεφάλι πρέπει να πω. Προστατέψε λίγο το τέτοιο, πάω στους δρόσους. Όλοι πάμε. Θοδωρή, έλα Προστατέψε εσύ. λίγο το κεφάλι. Θοδωρή, Όχι. Θα τη φτιάξω πρώτα και μετά. Ρε Δημήτρη, δεν έχω ετοιμαστεί κατάλληλα καταρχήν. ωραία ρε φίλε, πάρε εδώ. Και πήγαινε πάρε ένα σπαθί εκεί πέρα. Έχω πάρει εγώ stone, τώρα θα πάρω και iron. Αυτό, πάρε iron. Κάτσε παιδί μου. Wow, το μπρο που σου θέλει 3 gold. Αίτε παράταμος. Enchanting, καλά σιγά μπει. Πώς ξέρετε αν έχει καταστραφεί το κρεβάτι το ροζ? Άρα αγόρι μου, οι ροζ έχουν πεθάνει, δεν το βλέπεις. Όντως αυτό οι ροζ έχουν Όχι, δεν το πεθάνει. βλέπω. Δεν μου το λέει. Δεν υπάρχουν καν. Δεν σου φέρω δύο ομάδες ρε παιδί μου στην οθόνη σου, play beds. Α, κάτω ρε, πείτε μου ότι είναι κάτω. Πού θες να είναι? Ωραία, πάω σκύκλους. Αυτός είναι ο Σπύρος. Τώρα το μάθατε. Κάτσε να πάρουμε λίγα blocks να έχουμε. Τώρα φίλε πάω για Iron Sword, δεν ξέρω τι λες. Και εσείς Iron Sword, πάμε λίγο Iron Sword, θέλω λίγο gold μόνο. Πού να το βρω θα μου πεις. Τώρα εγώ για Iron πανοπλία πρέπει να έχω gold. Ναι, που το κόλλησε. έσπασε το κρεβάτι το κίτρινο. Μπράβο, έχουμε. Κι εγώ. Βασικά τώρα που πήρα 8 Iron, λέω να μην δεν. Κι εγώ έχω Πάρα 16. gold. Δεν θα προλάβουμε, αλλά οκ, πάμε, έλα. Είμαστε. Gold. Πάμε στο πορτοκαλί.
Παιδιά, νομίζω ότι μας έρχονται. Δεν ξέρω. Μας έρχονται, φύγε. Τέλος. Πάνε κίτρινοι. Μπράβο, αλλά μας έρχονται. Έλα γρήγορα. Βοήθεια! Έχει Κινδύναμη. Έχει δρόμο. Όχι ρε φίλε. Ρε φίλε. Το τσιμάρα! Έλα εδώ ρε μπάσταρδε. Γαμώ το σπίτι σου, Ελλάδα τώρα. Ξέρεις τι έγινε μόλις τώρα? Πήγα να πατήσω κάτι και πήγα και μου έβαλε να γράψω ρε φίλε. Μπράβο, ποιος τον σκότωσε? Ποιος τον Σπύρος? Όχι ρε, που τον σκότωσε τον Σπύρο. Όχι! Τους έφαγα όλους. Έλα εδώ ρε βλάκα, έλα εδώ ρε πορτοκαλί. Θα πάρω εκδίκηση παιδιά, δεν με νοιάζει και ας πεθάνω. Εκδίκηση! Α, καλά, εδώ γίνεται χαμός. Πρώτο! Για βοήθεια! Πέθανα. Σαν death σε 2 λεπτά, σε 7 λεπτά. Ωραία, αφήστε τα τώρα τα PvP, τώρα πρέπει να πάμε κέντρο να πάμε gold. Ένα αυτό. Ναι αλλά μας σκοτώνουν τα μπάσταρδα. Πάμε να τους φάμε τώρα. Θοδωρή, εγώ πάω θεία. Πας, πήγαινε αγόρι μου, πάμε, μαζί. Επίθεση! Κάτσε στο κέντρο και μάζεψε. Μάζεψε κόλλ. Ναι, αλλά κάνει μισή ώρα. Νομίζω τώρα μην έρθει κανείς, γιατί θα γίνει χαμός. Είναι πίσω η ευκαιρία να πάτε gold. Έχω έρθει κι εγώ. Ωραία. Μαζέψτε και πάτε όπλα. Όχι. Παιδιά, επειδή ξέρω Σπυράκο, έχω 6, έλα να πάρεις Demon Sword, κάποιος να πάρει Demon Sword, εγώ δεν το παίρνω γιατί ξέρω ότι θα το χάσω. Το θέλω εγώ. Με καλώς το έχω ήδη 10 kill. Έλα στη βάση. Βάση μένει. Πού είσαι? Έλα, πόσα gold θες? Πόσα έχεις? Θα δώσω 2 Δεν ξέρω πόσα έχει, φέρ τα όλα, ό,τι μου μείνουν θα δώσω. Ρε μήπως πάμε στους μπλε. Πάρε κι άλλα ρε. Ρε, Κάτσε ρε, μου λέει ότι έχουμε μείνει μόνο εμείς εδώ μεταξύ εμένα. όχι ρε, είναι μπλε. Από κρεβάτι, εμείς είμαστε μπλε. Ναι, Σπύρος πασαγό ρε. Ωραία, άρα είναι μόνο kills, πρέπει μόνο να πάμε να τους φάμε. Σε 5 λεπτά πρέπει να τους φάμε. Το έχουμε ρε μαλάκα. Έλα. Λοιπόν, σε 5 λεπτά τους έχουμε φάει, παιδιά, γρήγορα, σε 5 λεπτά, αλλιώς πεθαίνουμε και εμείς ταυτόχρονα. Πω ρε φίλε, θέλει. Μάλλον είδανε Ρε. Τι έγινε? Γάμο το σπίτι σου. Εδώ πάνω. Περίμενε κάτι. Παιδιά, πάμε να κάνουμε ντου. Πάμε να κάνουμε ντου. Είμαστε σε 5 λεπτά πριν σπάσει το κρεβάτι μας. Αλλιώς χάσαμε το respawn. Λοιπόν, πάμε. Έχω φλαριστεί εγώ. Δεν πειράζει. Επίθεση! Θα μας σπάσει το κρεβάτι όμως. Δεν πειράζει. Ένα κίτρινο, παίζει ξύλο, ένα κίτρινο. Έλα ρε μάκα. Βοήθεια. Θα κάνω kill. Έκανα kill. Άντε γεια. Έκανα kill. Πάμε εδώ πέρα, είναι ένας εδώ. Πάτε εδώ. Ωραία. Έτσι. Ωραία, πηγαίνετε πίσω, πόσα gold έχετε? Πολλά resources, φεύγω. Fall back. Bro. Λοιπόν, πού να Δεν πάμε βλέπουμε τώρα? και πόσα άτομα είναι από κάθε ομάδα. Ναι. Έρχονται, Δημήτρη πίσω. Τι? Πάμε τα κρεβάτια. Όχι, Όλοι πίσω. Έλα, έχουμε μόνο κίτρινη ρε. Του. Όχι, δεν έχουμε όπλα. Εγώ έχω. Κι εγώ. Πάμε. Δημήτρη, πάμε. Κάτσε να περιμένουμε το Σπύρο. Και κάτι θα κάνει κι αυτός. Κάτσε να Έχω 2 gold και 29 iron, θες? Όχι. Τι όχι ρε μαλάκα. Κάτσε πώς πάρω fireball. Μαλάκα, κάτσε πάρω fireball αγόρι μου. Εγώ fireball πήρα. Μπράβο το αγόρι μου. Έλα, πάμε. Ωραία, εγώ κάνω ντου. Περίμενε ρε. Παιδιά, έχω και knockback stick. Πω, θα τους τσακίσω όλους τώρα. Έλα, το έχουμε. Θα τους τσακίσω. Έλα. Πάμε, γρήγορα, πάμε σε 3 λεπτά τους έχουμε φάει. Σε 3 λεπτά. Δεν είμαι εδώ ρε.
Νομίζω. Όχι, δεν είναι εδώ. Εδώ θα είναι. Το έχω πάει. Πού είναι Είναι τώρα? αλλού είναι. Πού είναι ρε, μήπως έχουν πάει στο κρεβάτι, μέσα αποκλείεται. Δεν νομίζω. Και πάλι τώρα σιγά. Να, πρέπει να τους φάμε γρήγορα. Πού είναι ρε? Ωραία, δεν τους βλέπω πουθενά. Πού είναι? Καπερώνονται, δύο είναι, είμαστε τρεις. Να, όχι. Ωραία, στην δικιά τους πλευρά θα είναι. Και θα έχουν κάνει crouch. Let's fight bro, πού είστε? Το έχω γράψει κιόλας. Το είδα. Κάτσε να μην πέσουμε τώρα. Πάμε λίγο. Έλα, πρέπει, έλα, πού είναι? Ξύλο. Κοίτα ρε. Καπερώνονται, είναι ένας. Play for me one, about to be a great fight. Haha, yeah. Haha, yeah. Τι να πω? Τώρα προσέξτε. Μην πέσετε τώρα μόνο. Γιατί Κοίτα, αυτός... Ποιος λέει πέσει. Α, είναι στο κρεβάτι μας. Ο τύπος είναι στο κρεβάτι μας. Παίζει. Ναι, μαλάκα είναι στο κρεβάτι μας πάνω είναι. Τι Πάνω λέει? στο αερόστατο. Πάνω στο αερόστατο, δεν σου κάνω πλάκα. Πω, μπορεί όντως. Παιδιά, αν πεθάνετε, την κάτσαμε. Έχω fireball, πού είναι? Να Είναι το, πάνω. θα το πετύχω. Πάρτε blocks. Κάτσε με μας έτσι τώρα που... Μέριξε. Μοτό. Πέθανες Παιδιά, θα σας πω που είναι, περιμένετε. Είναι πάνω. Είναι δύο, όχι. Πω. Είναι πάνω και δύο. Ένας είναι πάνω στο σπίτι που είναι εκεί τα gold. Α, καλά. Εντάξει, Πάνω. Και ο Χάραλα. άλλος είναι όλοι στα gold, είναι και τα δύο μπάσταρδα στα gold. Πα. Έχουν fireball, τα μπάσταρδα. Εντάξει, πόσα να έχουν, θα τους τελειώσω κάποια στιγμή. Παιδιά, βασίζομαι πάνω σας. Εγώ πήγα να σκοτώσω τον έναν και με έριξε κάτω. Πάλι πετάει ρε φίλε. Πόσα Έχουν έχουν. κάνει πολλά. Έρχονται, Σπύρο. Ναι, ωραίο Σπύρο, παραλίγο να τον πετύχεις. Δημήτρη. Όχι. Λοιπόν, μπράβο. Ωραίος. Δημήτρη πίσε. Δημήτρη πρόσεχε πίσω σου. Κάτσε να σας πω που είναι ο άλλος. Ο άλλος είναι πάνω στο σπίτι. Το ξέρω. Είναι πάνω στο σπίτι το φοβισμένο. Όπα ρε. Τι έκανα τώρα κι εγώ. Μόνο με fireballs μπορείτε, κόντες. Ωραία, ανεβαίνω εγώ πάνω. Πω ρε φίλε, πόσα fireballs έχουν ρε φίλε. Είναι ανέβεις πάνω μου. Εγώ προσπαθώ να ανέβω. Είναι ανέβεις. Όλοι είστε κότες. Ποιος πέθανε? Αλήθεια, μπράβο. Σπυράκο, θα σου πω ακριβώς που είναι. Ξέρω που είναι. Ξέρω. Δεν είναι πάνω, πού είναι? Πάνω είναι, αλλά... Πώς θα τον πάρω τώρα. Κατά τους. Πάει προς τους πορτοκαλί, πάει προς το πορτοκαλί αερόστατο. Αν έχει τόξο ρε φίλε. Αν έχετε τάση να κατέχετε fireball, μπορείτε να τον ρίξετε και τον έχετε σκοτώσει. Εγώ δεν έχω τώρα. Πάλι fireballs έχει. Πόσοι fireball έχουνε? Δεν ξέρω. Στάκο. Ένας είναι ρε, ένας είναι. Όχι, δύο είναι ρε αγόρι μου, όχι δύο είναι. Ένας πάει στο πορτοκαλί αερόστατο Έχει και ένας πολλές. είναι να βγαίνει με το σπίτι. Δεν ξέρω. Δύο είναι, το βλέπω εγώ στο arcade.
Κοίτα ρε. Έλα, Το λες. έλα. Έτσι. Πώς τρέχει έτσι? Πέσε. Πέθανε. Ο άλλος που είναι τώρα? Θα σου πω πω. Το δικό του Είναι. έρευε. Το παπουκαλέρα. Στο δικό του είναι. Έλα, παίρνει το item σου, οπότε μπορείτε να έρθετε. Ναι. Έλα μάγκες, ελάτε μάγκες μου, έλα σπυροκού. Έλα, τον έχεις φάει, έλα, φάτον. Yes. Victory σε αυτό το βίντεο, παιδιά, αν σας άρεσε το Victory, like για το Victory, για το Σπύρο και για το Δημήτρη. 11 kills είχα, 11 kills. Μπράβο ρε μάγκες, πατήστε επόμενο μάτσο. Μπράβο ρε παιδιά, κάντε ένα like για το Σπύρο και το Δημήτρη που κουβάλισαν λιγάκι, αν και εγώ κουβάλισα με το κρεβάτι, αλλά εντάξει δεν το λέμε. Το λέμε. Γεια σου ρε Θοδωρή. Ψηφίστε Brick Quartz, όχι. Πού σε Σπύρο, μάγκα. Έτσι. Ξέρεις τι, είμαστε το τέλειο τρίο, να είναι και ο Άρης να με βοηθάει με το κρεβάτι, 2 στο κρεβάτι και 2 στην επίθεση, τι άλλο θες. Αυτό κανένας τζέτος. Εντάξει, Πάλι έπεσα. όλοι είναι back. Και ο άλλος έπεσε. Εγώ, ποιος είσαι εσύ, Τζιμπάρας, Έλα. τερακότα, Ναι ρε. δώσ' τερακότα, εγώ. Ναι ρε και φεύγει. Κάποιος να πάει κατευθείαν προς τα πέρα, για να πάρει τα iron. Και gold, κατευθείαν. Σπύρος έχεις iron. Όχι. Κάτσε ρε λίγο. Ψέμα το Σπύρος το παίρνει, θέλει iron για το σπαθί του. Όχι, τώρα το πήρα. Ήταν κι άλλος. End stone. Το δικό μου. Χαμώ το ράμο που λέει εδώ. Πατάει ο Αν δεν το φτιάξει εδώ, θα δωρήσει το κρεβάτι. Δεν πάμε καλά. Ρε, ωρτε. Τέσα και τους δύο. Μπράβο. Το gold. Πάνω φάκανε. Α, έρχονται. Έρχεται κάποιος. 2 έρχονται. Αυτούς τους έριξα πριν. Ωραία. Δεν έχω χάσει καλή προστασία. Τους φάγαμε. Μπράβο. Άντε βολά Κύριε κακόφια. παιδιά, προχώνετε. Άσε με το σπυράκο. Κάθομαι λίγο πίσω. Μαζί μου. Όχι, συγγνώμη. Τους τρώω μια εδώ πέρα στο κέντρο. Έτσι, μπράβο. Τους έφαγα. Μπράβο ρε. Έτσι, μπράβο. Ήρθαν. Πού, ήρθαν. Όντως. Μπράβο. Πού πήγε. Μπράβο, πέθανε. Του μπάστον. Πέσα εκεί λένε. Βοηθήστε Ο με. Δημήτρης, έρχομαι. Έχω πάει από άλλη την πλευρά. Έλα. Όχι, εσύ έχονται 3 μαλάκα. Το ξέρω, πέθανα. Τι κάνετε. Ρε μη φωνακίσατε στη χαζά. Χαζά ρε. Δεν πάτε καλά. Α, καλά, τα παιδιά δεν πάνε καλά. Ποιος είναι εδώ μέσα? Εγώ ρε βλάκα. Τι χαζός. Α, καλά. Ρε πω. Ρε, εμένα μου είχαν έρθει όλη η ομάδα τους, με είχε έρθει πάνω μου. Τι να κάνω? Δεν σου πω. Να μην... Όχι γάμο το σπίτι του. Ακούτε αυτά τα λόγια. Εντάξει. Τα μάλακα λες και δεν έχεις ξανακούσει και εσύ τέτοια. Γάμο το σπίτι τους. Κλάκα κάνω απλά τώρα κάνουμε record. Χαίστηκα. Ήρθα για να Δημήτρη, αυτά βρίσω. κόψτε. Δημήτρη, αυτά κόψτα. Αυτά κόψτα. Ναι. Θα κόψεις. Δεν θα το κόψω. Να κόψεις. Κόψτα. Πέθανα. Ρε, αυτός πώς ήρθε έτσι εδώ πέρα? Πω, μας έφυγε μαλάκα, όλους, φίλε.
Ελάτε, αυτό είναι το τελευταίο, αυτό είναι το τελευταίο game, πρέπει να νικήσουμε. Δύσκολο το βλέπω. Δεν βλέπω τόσο πολύ προθυμία για το κρεβάτι. Είμαστε και σε χάλια map. Είναι χάλια το map. Δεν μπορώ να δω καθόλου από πού έρχεται κάποιος. Εντάξει. Έλα, να πούμε από χάλια σου λέω τώρα. Δεν βλέπεις που πας τώρα. Μην με τρελαίνεις. Ο άλλος μπορεί να έρθει από πάνω το κεφάλι σου και να μην το πάρεις χαμπάρι, ρε. Καλά, ναι. Από εκεί πέθανα. Γι' αυτό το λόγο πέθανα την προηγούμενη φορά. Ποιος με... Παιδιά, νομίζω το πω για επίθεση, δεν ξέρω. Εγώ θα πηγαίνω, αλλά έρχονται όλοι Εγώ θα κάνω το τελευταίο layer και θα φύγω και να δείτε μετά που ήταν να μας πάω στο κρεβάτι θα κατηγορείτε εμένα. Έλα, μπράβο. Πιανού πω μόνο του κίτρινο να έχει φύγει το κρεβάτι, τι λες τώρα. Πάω πίσω, μαλάκα, έχω 7 gold. Ωραίος. Εγώ ένα. Εγώ κανένα. Ποιος έπεσε? Μπράβο. Εγώ πάντως σίγουρα όχι. Όπα ρε. Πέθανα. Πόρε φίλε. Why bro, why? Παιδιά, εγώ έχω ανέβει πάνω να βλέπω αν έρχεται κανείς. Τι! Πώς! Από πίσω κάθε φορά ρε μαλάκες, θα είδατε ποτέ από πίσω. Εγώ βλέπω ότι είναι χαζό αυτό το map. Είναι από εδώ. Είναι πανεύκολο, σκοτώστε τον. Τώρα ρε. Βλαμμένο παπάνα, τον μπάστατο. Πέθανα. Καθυστερημένο Δημήτρη, μην πας. Πότε Καθυστερημένο κολοντάρο. Ρε Θοδωρή, και εσύ δεν προσέχεις καθόλου. Δημήτρη, τώρα θα σου ρίξω κάτι καντήλια, θα είναι όλα δικά σου, Ναι, αγόρι μου, γιατί άμα υπάρχει μόνο ένα άτομο που φτιάχνει κρεβάτι και με τους άλλους να πάνε να κάνουν kills, λες και μοιράζουν free λεφτά, είναι λογικό. Κάθομαι εγώ μόνος μου, τι να κάνω μόνος μου. Κάθονται άλλοι, τα άλλα φεύγουνε, λες να πούμε και άντε να πούμε και να πάρω το βραβείο. Άντε. Έπρεπε να ήταν και κάποιος άλλος και να σε βοήθαγε. Έπρεπε να ήταν κάποιος άλλος, ποιος άλλος, το random χαζό παιδί που γάμισε να πούμε τι είναι βλαμμένο που είναι. Ο Άρης. Το οποίος είχε πεθάνει και πρώτο. Ο Άρης λείπει. Έπρεπε να ήταν εδώ πέρα. Ναι, και εσείς πάτε ρε φίλε, εντάξει ρε φίλε, δηλαδή δεν παίζουμε και rank, το γαλάτο Σπύρος. Έλα ρε μαλάκα. Πέθανε. Δημητράκο, εσύ έχεις μείνει. Τώρα τι να κάνω. Ο άλλος είχε πεθάνει πιο νωρίς από μένα, δηλαδή τι άχρηστος ρε φίλε, πρέπει να παίζουμε με κανένα τζέτο να πούμε. Αυτός καλύτερος. Πέθανες εσύ πρώτος και έπεσε και αυτός μετά. Ωραία, ναι. Τι να κάνω. Ρε, μάθετε να με βοηθάτε μια φορά και θα τα πούμε. Ωραία, τώρα εγώ τι να κάνω, πείτε μου. Δύσκολη επιλογή τώρα. Δεν ξέρω. Θα χάσουμε. Καλά, αυτό είναι το περάσα ρε, τώρα πήγαινε... Δεν πειράζει ρε GG, δεν πειράζει. Μπορείς να πας στους δρόμους, αλλά στους δρόμους είναι πολλά άτομα και είναι όλα με χούλ. Επίσης και τους καφέ, Πορτογαλία. Η Ροζ δεν είναι με χούλ. Εκεί την έχω πεθάνει. Πάω στους κίτρινους. Μη πας, δεν έχω το βάτε αυτό. Πας, φύγε. Έχω πολλά άτομα. Τον έριξα. Φύγε από εκεί, φύγε. Να φύγω ή να πάω. Πήγαινε σε... Καλή. Παίζουμε fight στο κέντρο. Έχει κλειστεί μόνος τώρα. Είσαι ρε.
Τώρα εγώ πώς να τον φάω, αγόρι μου λες? Κάτω ρε. Μέσα είναι. Μαλάκα μέσα είναι. Είναι μια φάπα. Ρε το κλείνει συνέχεια. Απ' την άλλη βέβαια τώρα, την άλλη. Πω. Την μπροστά τώρα, την μπροστά. Την μπροστά ρε. Μπράβο. Αυτός τι ήταν τώρα, ροζ, τι ήταν? Πολύ υπερ... Πήγαινε στους δρόσους. Όπα, αυτός κάπως ανεβαίνει. Όχι. Δημήτρη, Είναι 2 άτομα στους δρόσους. Δημήτρη, εκεί που ήσουν ήταν μία να πάρεις τα iron που έχουν 15, να πάρεις μια fireball του τη σκάσει τη μούρ και να πεθάνει. Εντάξει, πω ρε φίλε. Αυτός εδώ πέρα είναι FK. Εντάξει. Πίσω. Έχει chanted. Φύγε. Το βλέπω και κάποιος έχει σπάσει τις σκάλες εκεί πέρα. Του γυάλισε το μάτι, το βλέπω. Οι ρόζοι έχουν κρεβάτι. Έχουν κρεβάτι. Λοιπόν, Τζίμι θα σε ειδοποιώ. Λοιπόν, ένας πορτοκαλί στο κέντρο. 2 πορτοκαλί στο κέντρο. Ο Δημήτρης εδώ πέρα. Δεν πειράζει. GG Δημήτρη, GG, δεν πειράζει. GG. Μπράβο. Δεν πειράζει Δημήτρη, GG. Κολλήσαμε. Δεν πειράζει. GG Δημήτρη, δεν πειράζει. GG. Δεν πειράζει. GG δεν πειράζει ρε. Μια χαρά. Το win το βίντεο. Ο Σπύρος. Ποιος δεν είπε ρε? Κανείς. Εγώ είμαι εδώ, πού είμαι? Εδώ είναι και ο Βαλέρης. Είμαστε κάτι κάμερες. Ωραία, ελάτε εδώ. Λοιπόν, πάμε να αποχαιρετήσουμε. Λοιπόν, ελάτε γρήγορα. Πού είστε? Γρήγορα, πριν αρχίσει το κουβέντα. Πάμε να αποχαιρετήσουμε τα παιδιά. Πάμε να αποχαιρετήσουμε τα παιδιά. Πού είστε? Εκεί που ήμασταν στην αρχή, παιδιά, εκεί που... Εδώ πέρα στις καλίτσες. Εδώ είμαι. Εγώ εδώ πέρα. Έτσι. Λοιπόν. Όχι, εσύ Δημήτρη σου κέντρο. Ναι, εντάξει. Εσύ Δημήτρη κέντρο. Κέντρο, Σούπερμαν. Άντε, Σούπερμαν. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το βιντεάκι. Θες το βιντεάκι. Γράψτε μας στα σχόλια. Αφήστε ένα like. Και αυτά. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Like, subscribe και τα λέμε μάγκες. Bye. Bye. Bye.